Γεια σας φιλαράκια. Πάμε μια βολτούλα. Πάμε σε ένα χωριό στην Αθήνα. Μέσα στην Αθήνα. Πού θα δείτε, πολύ κοντά στο κέντρο της Αθήνας, στην καρδιά της Αθήνας. Και εγώ δεν το ξέρα, μου το είπανε. Και ευκαιρία να πάμε μία βόλτα να το επισκεφτούμε. Να το επισκεφτώ βασικά και εσείς μαζί μου. Αφού μας κάνει τη χάρη και κράτησε ο καιρός, γιατί να μην το εκμεταλλευτούμε. Πάντως τα σύννεφα βάνε σφαίρα. Αυτό το πράγμα με την κίνηση κοίτα εδώ τι γίνεται. Από δεξιά γεμάτη λωρίδα, από αριστερά κανένας. Έχω βάλει και το GPS να με πάει. Να δούμε. Οικισμός λέει Παπανδρέου στην Αθήνα. Λέει ένα μικρό χωριό. Αυτή και δεν ξεκινάει εδώ. Τέλος πάντων. Ό,τι να είναι ρε, ό,τι να είναι πραγματικά. Ο άλλος κοιμήθηκε, ο άλλος χαζεύει στο κινητό. Μόνο εδώ γίνονται αυτά, πουθενά άλλου. Και εθνική γίνεται της κακομοίρας. Πού πάνε όλοι αυτοί ρε? Πάντως έχει ωραία μέρα προς το παρόν, που λέγανε θα πέσει θερμοκρασία κατακόρυφα, το ένα το άλλο. Εντάξει, μια χαρά είναι προς το παρόν. Αργότερα δεν ξέρω το απόγευμα τι θα γίνει, τώρα μεσημέρι. Όπου τα σύννεφα λες και είναι ζωγραφιά, έτσι, πραγματικά. Είναι όμορφο σκηνικό. Θα βγούμε εμείς από την Εθνική τώρα. Και θα την κάνουμε από εδώ, ζυγούλια, ζυγούλια. Να και το εργαλείο το X-Max. Την έκανε μάγκας. Τάκ τάκ. Αλήθεια, πραγματικά θέλω να δω
Το χωριό της Αθήνας. Θέλω να δω πώς είναι. Έχω εντύπωση, έτσι, μια πάμε να δούμε. Εδώ κάποτε φεύγαμε από το Περιστέρι πιτσιρίκια, γιατί Περιστέρι μεγάλωσα. Τώρα πόσο ήμασταν, 13, 14? Μιλάμε εντάξει, έτσι. Όπα, πάμε σωστά πάμε. Και ανεβαίναμε, φεύγαμε το Περιστέρι και ανεβαίναμε εδώ με τα Mountain, την ανηφόρα αυτή. Άλλες αντοχές. Τώρα να μου πεις να το κάνω για κανένα λόγο, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο δισεκατομμύριο. Παλιά όμως ανεβαίναμε, αντέχαμε, πιτσιριγάδες ήμασταν. Πού μας έβρισκες, πού μας έκανες, είχαμε αυτή τη διαδρομή. Και μετά κατεβαίναμε την κατηφόρα, αεροπορία. Από εδώ πάμε δεξιά. Αλλά το χωριό δεν το ήξερα. Ερχόμασταν μέχρι εδώ, δεν ανεβαίναμε πιο πάνω. Και μετά αράζαμε, παίρναμε και τις πορτοκαλάδες μας, τα ενισχυτικά μας. Και κατεβαίναμε αεροπορία κάτω. Ούτε πετάλ τίποτα. Α, έχει ωραία θέα εδώ ρε παιδιά. Όπου βλέπεις όλη την Αθήνα από κάτω. Εγώ μπορώ να τη διακρίνω. Ωραία, ησυχία. Μάλιστα. Σε ένα λεπτό λέει φτάνετε στο χωριό. Εδώ έχει και ένα εκκλησάκι. Τι είναι αυτό? Να το. Εδώ με το Mountain. Φτάσαμε στο χωριό της Αθήνας παιδιά. Κοίτα εδώ. Πραγματικά χωριό. Μονοκατοικίες, σπιτάκια. Κοίτα εδώ φάση τώρα. Εδώ πάνω φυσάει παιδιά, πραγματικά φυσάει. Πω έχει αέρα, μιλάμε full. Για πάμε να χαζέψουμε λίγο εδώ πέρα τη θέα. Το χωριό της Αθήνας παιδιά. Μέχρι Πειραιά βλέπεις. Όπα, θα μας φάνε τα σκυλιά. Λυκαβητός εκεί. Ωραία φάση. Πάμε να γυρίσουμε, πάμε από την άλλη μεριά. Πού είσαι ρε σκυλιάκο? Κι άλλος εδώ. Ελληνικό πειμενικό. Ωραία φίλε. Αυτό έτσι και σε βουτήξει την έκανες. Τι έγινε? Πάμε από εδώ. Έτσι που λέει ο χάρτης. Το χωριό, πώς το πάμε? Οικισμός Γεωργίου Παπανδρέου εδώ. Το χωριουδάκι αυτό. Πάμε να γυρίσουμε, δεν πειράζει. Εντάξει, μην αγχώνεσαι. Τώρα μαθαίνει. Τώρα μαθαίνει, Χαλαρά θα το παίρνεις, λες και παίζεις PlayStation. Τι να κάνει.
Ωραία φάση το χωριουδάκι. Εδώ και το εκκλησάκι. Σηκώνω λίγο την κάμερα. Πάμε από εδώ κάτω. Πάμε μία βόλτα από εδώ. Αυτό ήταν το χωριουδάκι. Εντάξει, εντυπωσιακό για την Αθήνα. Πραγματικά δεν είχα την τύχη να ανέβω εδώ πάνω. Κοίτα που ήρθαμε ρε φίλε. Όπα, κάτσε μου φάμε κλειστράκι. Τι έχουμε εδώ οικισμό? Πάμε πίσω. Πάω κι εγώ με ασφάλτινα λάστιχα που πάω. Ωραία φάση. Πάρα μεγάλη. Έρχονταν πολύ φόρτσα ο οδηγός σου. Πήρε φόρα για την ανηφόρα που λέμε. Έχει μια ψιλοπαγωνίτσα εδώ πάνω. Πάγω στο κεφάλι μου που άνοιξα τη ζελατίνα. Δεν βγαίνει από εδώ όμως. Τέλος πάντων. Τι να κάνουμε? Αυτό ήταν. Πάμε να την κάνουμε. Ήρθαμε. Μια βολτούλα. Καλή φάση είναι.
Αλλά έχουν κλείσει εκεί το δρόμο που ήθελα να πάω πάνω, δεν πάει. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Έγινε, παιδιά, τελείωσε και αυτό η μικρή έτσι περιπέτεια. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, όπως έχουμε ξαναπεί και και τις άλλες φορές, σε άλλα βιντεάκια, και να κάνετε και ένα like και αφήστε και ένα σχόλιο. Έγινε, τα λέμε. Μέχρι τότε να είστε καλά, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Θα σκεφτούμε που θα πάμε. Δεν έχω, και το θέμα είναι να φτιάξω και το μηχανάκι. Αυτό είναι όλο το ζήτημα. Τέλος πάντων, τα λέμε σε μια άλλη στιγμή. Καλή συνέχεια να έχουμε. Να είστε καλά.